Καταρχάς να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή την ευκαιρία που μου δίνετε μετά από κάποια χρόνια που έχω αποστρατευτεί να σας μιλήσω για όλα αυτά τα οποία έζησα ως μέλος της Οργανωτικής Επιτροπής του Ιατρικού Συνεδρίου Ενόπλων Δυνάμεων ή των Ιατρικών Συνεδρίων Ενόπλων Δυνάμεων και πιο συγκεκριμένα του Ιατρικού Συνεδρίου Ενόπλων Δυνάμεων του 23ου, του οποίου ήμουν πρόεδρος και το οποίο πραγματοποιήθηκε 4 με 7 Νοεμβρίου του 2010. Πραγματικά αισθάνομαι ιδιαίτερα συγκινημένος, διότι οι αναμνήσεις από όλα τα συνέδρια, αλλά και ιδιαίτερα από αυτό το συνέδριο, γιατί είχε και ιδιαιτερότητες τις οποίες θα μου δώσετε νομίζω το χρόνο να σας τις πω, ήταν πάρα πολύ σημαντικές για να έχει ζωή και σήμερα αυτό το συνέδριο. Καταρχάς, οι εμπειρίες από όλα τα συνέδρια, αυτά τα δικά μας, δηλαδή των ενόπλων δυνάμεων, γιατί ιατρικά συνέδρια έχω ζήσει πάρα πολλά, είτε ως μέλος, είτε ως πρόεδρος, όντας και της Ελληνικής Ρευματολογικής Εταιρείας 2017-2018, αλλά αυτές οι ιδιαίτερες στιγμές του Ιατρικού Συνεδρίου Ενόπλων Δυνάμεων έχουν ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Καταρχάς, συγκεντρωνόμαστε όσοι μπορούν, αν νομίζω οι περισσότεροι έρχονται, και συναντάμε συμμαθητές που βιώσαμε μαζί το Πανεπιστήμιο αλλά και την Στρατιωτική Σχολή Αξιωματικών Σωμάτων, και όλοι οι συνάδελφοι βρίσκονται με την τάξη του ο καθένας. 50 χρόνια δεν είναι λίγα νομίζω, ως γενικώς η παρουσία των ενόπλων δυνάμεων στο ιατρικό τομέα, και όχι μόνο, γιατί το ιατρικό είναι μέρος του υγειονομικού σώματος, το οποίο, όπως γνωρίζετε, είναι το ιατρικό, οδοντιατρικό, φαρμακευτικό, κτηνιατρικό και τώρα τα τελευταία χρόνια και ψυχολογικό. Καταλαβαίνετε λοιπόν, συνάδελφοι πόσων χρόνων που πλέον έχουν φύγει από το στρατό, αλλά συνεχίζουν οι περισσότεροι το ιατρικό έργο, και πολλοί από τους συναδέρφους που έχουν αναρριχηθεί σε πανεπιστημιακές θέσεις με την αξία τους πάντοτε. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι η συγκέντρωση των τάξεων που γίνονται αυτές τις μέρες όλων των συνεδρίων είναι ιδιαίτερες, αναμνήσεις του καθενός, και μάλιστα από τους παλιούς συναδέρφους έχουμε να ακούσουμε πάρα πολλά πράγματα, διότι η σχολή και στα χρόνια τα δικά μου αλλά και στα μετέπειτα δεν είναι αυτή την οποία γνωρίζουμε. Ήταν οι εποχές άλλες, πάρα πολύ δύσκολες να βιώσει κανείς και να συνδυάσει την στρατιωτική ζωή και το πανεπιστήμιο. Αλλά αυτός ο συνδυασμός νομίζω ότι μας προσέφερε πάρα πολλά, και αυτό το ζούμε και σήμερα και καταγράφεται από τους ανθρώπους οι οποίοι μας επισκέπτονται στα ιατρεία. Επομένως, οι αναμνήσεις είναι πάρα πολλές και η εμπλοκή μου σε πολλά συνέδρια, είτε ως μέλος, είτε ως γραμματέας του συνεδρίου, ως αντιπρόεδρος μετέπειτα, είναι ιδιαίτερες. Το να τις απαριθμίσουμε, νομίζω με τον προηγούμενο λόγο μου, καλύπτουμε όλα αυτά. Τώρα, να αναφερθώ λιγάκι στο συνέδριο το 23ο, το οποίο πραγματοποιήθηκε 4 με 7 Νοεμβρίου του 2010. Αρχές του 2010 έζησα αυτό που δεν εύχομαι να ζήσει κανείς ως πρόεδρος αυτού του συνεδρίου. Όπως γνωρίζετε πολύ καλά, ήμασταν στα χρόνια τα δύσκολα της οικονομικής κρίσης της πατρίδας μας και προσπαθούσαν σε κάθε Υπουργείο να δούνε πώς θα περιορίσουν τα έξοδα, έτσι ώστε
να μπορέσει να ανασάνει η πατρίδα μας. Εκείνη λοιπόν την εποχή, αρχές του 2010, Ιανουάριος μήνας, με ενημερώνει ο τότε καλή του ώρα διευθυντής υγειονομικού για να μου πει ότι ξέρεις, το συνέδριο οδεύει προς ακύρωση. Και τότε άρχισε ο πανικός, αλλά στη συνέχεια με ψυχραιμία αντιμετώπισα όλη την κατάσταση. Κανείς δεν γνώριζε τα βήματα τα οποία έκανα και μπορεί να φαίνεται αυτό ότι καυχόμαι, αλλά δεν θα έβαζα αυτή τη διάσταση, θα έβαζα τη διάσταση ικανοποίησής μου εκ των υστέρων, γιατί αν δεν γινόταν η προσπάθεια την οποία έκανα τότε, ενδεχομένως σήμερα να μην ξαναγινόταν το συνέδριο. Τι έγινε λοιπόν? Όντως το διασταύρωσα και η πρόθεση ήταν αυτή να ακυρωθεί. Διότι, όπως πιθανόν να γνωρίζετε, η χρηματοδότηση του συνεδρίου γινόταν, και νομίζω και τώρα πρέπει να γίνεται, δεν το γνωρίζω καλά, γινότανε από τα 3 γενικά επιτελεία, στρατού, αεροπορίας, ναυτικού, και τα υπόλοιπα έξοδα του συνεδρίου γινότανε από χορηγούς του συνεδρίου και κατά βάση φαρμακευτικές εταιρείες. Δύσκολο κομμάτι σε ένα πολυθεματικό συνέδριο να έρθει μια φαρμακευτική εταιρεία και να γίνει χορηγός, γιατί αν δεν προβάλλεις το προϊόν τους, εύκολα δεν γίνονται χορηγοί. Όπως και να έχει το θέμα όμως, ήταν δύσκολο. Ζήτησα ραντεβού εκείνο το διάστημα για να δω τον Υπουργό. Δεν ήταν εύκολο, εφικτό να γίνει με τον ίδιο τον Υπουργό, αλλά μπόρεσα και συναντήθηκα με τον ιδιαίτερό του γραφείου του Υπουργικού, τον διευθυντή του γραφείου του ως Υπουργού που ήτανε, και συναντηθήκαμε εδώ στη Θεσσαλονίκη. Του εξέθεσα το θέμα, τον ενημέρωσα τι εστί Ιατρικό Συνέδριο Ενόπλων Δυνάμεων και ότι δεν πρέπει να σταματήσει. Με άκουσε, του είπα το εξής πολύ βασικό: σέβομαι την απόφαση ως προς το οικονομικό σκέλος. Εγώ όμως θέλω το συνέδριο να γίνει και δεν θέλω καμία απολύτως χρηματοδότηση από την υπηρεσία, γνωρίζοντας τις δυσκολίες. Και καταλαβαίνετε ότι ο προϋπολογισμός του συνέδριου είναι μεγάλος, πολύ, πολύ μεγάλος, και ζήτησα να μην υπάρξει υποστήριξη οικονομική από την υπηρεσία. Τα κατέγραψε αυτός, τα κατέγραψε ο υπεύθυνος, αφού του έδωσα και ένα υπόμνημα για το συνέδριο, και είμαι τώρα στο ακουστικό το επόμενο διάστημα να δω την απάντηση του κυρίου Υπουργού. Πρέπει να περάσαν 2-3 εβδομάδες, αν η μνήμη μου δεν μ' απατά, όπου δέχτηκα το τηλέφωνο από τον ιδιαίτερο του Υπουργού, ο οποίος μου είπε ότι ο Υπουργός έκανε δεκτό το αίτημά σου να γίνει το συνέδριο χωρίς την οικονομική υποστήριξη της υπηρεσίας. Καταλαβαίνετε τι χαρά είχα τότε, διότι εάν δεν γινόταν αυτή η κίνηση, επαναλαμβάνω για δεύτερη φορά, το συνέδριο έχω ερωτηματικά αν ξαναγινότανε. Και πραγματικά κρατήθηκε το συνέδριο. Ναι, μετά απευθύνθηκα σε όλες τις φαρμακευτικές εταιρείες με τις οποίες είχα σχέση υπό την έννοια της φαρμακευτικής αγωγής των ρευματολόγων. Απλά να στηρίξουν το συνέδριο. Και μάλιστα την εποχή εκείνη ήμουνα
γραμματέας της Ελληνικής Τραυματολογικής Εταιρείας, γενικός γραμματέας. Και στο ξενοδοχείο στο οποίο γινόταν το συνέδριο, εννοείται ότι έμενα εκεί, 2-3 μέρες πήρα το μπλοκ και περνούσα από όλα τα περίπτερα, τα stand, όπως τα λέμε, των φαρμακευτικών εταιριών και τους δέσμευα για να συμβάλλουν, να μας στηρίξουν οικονομικά. Και πραγματικά ανταποκριθήκανε. Και έτσι μπόρεσε και έγινε το συνέδριο και μάλιστα άφησα και ένα πάρα πολύ ικανό ποσό για την εποχή εκείνη τη δύσκολη για τον επόμενο πρόεδρο να μπορέσει να ξεκινήσει και να κάνει το συνέδριό του, γιατί και στο ξεκίνημα χρειάζεσαι λεφτά. Γιατί σας είπα ότι ξεκινάει και 2 χρόνια το δουλεύεις, αλλά πληρώνεις κιόλας. Τότε στέλναμε έντυπα, εκτυπώναμε μικρό πρόγραμμα, στέλναμε, όλα ήταν λεφτά. Τώρα μην κοιτάτε που γίνονται ηλεκτρονικά και μειώνονται τα έξοδα. Έτσι λοιπόν με το οικονομικό σκέλος αυτό ήμουν τακτοποιημένος, ήμουν χαρούμενος και είχα μία πάρα πολύ καλή οργανωτική επιτροπή με τους οποίους είχαμε άψογη συνεργασία και το επιστημονικό κομμάτι ήταν πάρα πολύ υψηλό και αυτό καταγράφηκε. Δεν θα πω το καλύτερο συνέδριο, δεν θέλω να δικήσω κανέναν πρώην πρόεδρο και οργανωτική επιτροπή εννοείται, αλλά καταγράφηκε η υψηλή ποιότητα του συνεδρίου και όλα που γίνανε με μία τάξη και υπήρχαν και καινοτομίες. Δηλαδή, τι να πούμε ότι για πρώτη φορά, ας το πούμε, κανείς έβλεπε οθόνες από υπολογιστές να κατεβάζουν, ας το πούμε, το πρόγραμμα, να γίνονται συζητήσεις, πάρα πολλά. Ήτανε, για εκείνη την εποχή, ήταν μια τομή αυτό το πράγμα. Και άλλες υπήρχαν, δεν θέλω να σας κουράζω με περισσότερες λεπτομέρειες, αλλά... Εσείς, στρατηγέ, αν κρατούσατε κάτι από αυτό το συνέδριο, δηλαδή ποια είναι η κορυφαία στιγμή που το ζήσατε, που το νιώσατε? Σας είπα, η μεγάλη μου ικανοποίηση ότι παρέμεινε το συνέδριο. Παρέμεινε το συνέδριο και γίνεται. Και ελπίζω να γίνεται συνεχώς. Αυτό κρατώ, το ότι ως πρόεδρος μπόρεσα και το κράτησα το συνέδριο. Το ότι είναι πολυθεματικά τα συνέδρια αυτά, αυτό αναδεικνύει την δυναμική που έχουμε ως υγειονομικό σώμα. Καταρχάς είναι η ανάδειξη του έργου των συναδέλφων. Καθότι οι ένοπλες δυνάμεις δεν μπορούν να κάνουν τέτοιου τύπου συνέδρια και να είναι μιας ειδικότητας. Είναι τόσες ειδικότητες. Άρα πρέπει να καλύψουμε όλες τις ειδικότητες. Και πιθανόν να γνωρίζετε, πιθανόν να μην το γνωρίζετε, ότι στο νοσοκομείο πραγματοποιούνται επιστημονικές εργασίες πολύ υψηλού επίπεδου, οι οποίες και ανακοινώνονται σε διεθνείς συνέδρια και βέβαια και σε ελληνικά συνέδρια. Επομένως, είναι η προβολή του έργου κάθε ειδικού. Και μιλώ για την ιατρική τώρα. Και τα άλλα, ας το πούμε, κομμάτια του υγειονομικού, ας πω τη λέξη αυτή, και τα κομμάτια σας είπα, ιατρική, οδοντιατρική κτλ., καλύπτουν τα δικά τους κομμάτια. Ιατρικό, όπως είπα προηγουμένως, οδοντιατρικό, κτηνιατρικό, φαρμακευτικό, το ψυχολογικό τώρα, αλλά και την νοσηλευτική. Και τα τελευταία χρόνια και στο δικό μου συνέδριο δώσαμε αρκετό χρόνο και στην νοσηλευτική υπηρεσία να παρουσιάσει το έργο της. Είναι δύσκολο σε μια εποχή με τόση εξειδίκευση που υπάρχει
να κάνουμε πολυθεματικό συνέδριο, το οποίο να καλύπτει σχεδόν όλες τις ειδικότητες, όλο το φάσμα των υγειονομικών, αλλά και στρατιωτικής ιατρικής θέματα. Καταλαβαίνετε λοιπόν αυτή η οργάνωση τι κόπο χρειάζεται για να μπορέσουμε να κάνουμε το πρόγραμμα, να βρούμε τους ομιλητές και ούτω καθεξής. Βέβαια, τα συνέδρια αυτά τα παρακολουθεί και ο μη στρατιωτικός, δηλαδή από όλη την Ελλάδα έρχονται οι υγειονομικοί. Αυτό αναδεικνύει την δυναμική που έχουμε ως υγειονομικό σώμα. Είναι το μοναδικό, είναι πάρα πολύ υψηλού επίπεδου το συνέδριο, τα συνέδρια, και το έργο των στρατιωτικών γιατρών, να μιλήσω για το κομμάτι το δικό μου χωρίς να σημαίνει αυτό ότι υποτιμώ τα άλλα απέναντίας, αλλά γνωρίζω καλύτερα τα ιατρικά. Η συμμετοχή από τους ομιλητές αλλά και τα προεδρία που συντονίζαν και συντονίζουν έχουν γνώση, πολύ υψηλή γνώση, και εισπράττουμε, ας το πούμε, και από τους καθηγητές μας στο Πανεπιστήμιο, το Αριστοτέλειο, την εφημομνία, ας πω έτσι με δύο λέξεις, που αυτό τα λέει όλα. Καταρχάς θα πρέπει οι νέοι συνάδελφοι να αγαπήσουν αυτό το οποίο κάνουν. Μπορεί να λέμε οι εποχές αλλάξανε. Σε τι αλλάξανε? Αλλάξανε ως προς την εξειδίκευση, ως προς καινούρια νέα πράγματα για το καλό των αρρώστων? Ναι, αλλάξανε και θα αλλάξουν κι άλλο. Αυτά όμως όλα, αυτές όλες οι μεταβολές, τα καινούρια πράγματα της κάθε επιστήμης και της κάθε ειδικότητας μεταφέρονται άνετα και στις ένοπλες δυνάμεις, στα νοσοκομεία μας. Το έργο ήταν, είναι και θα είναι σπουδαίο. Απλά θα πρέπει να αγαπήσουν οι συνάδελφοι, οι νέοι, αυτό που κάνουν. Δυσκολίες πάντοτε υπάρχουν. Είτε είσαι στις ένοπλες δυνάμεις, είτε δεν είσαι στις ένοπλες δυνάμεις. Αλλά αυτή η έγκλη που έχουν οι ένοπλες δυνάμεις να ασκείς την ιατρική μέσα στις ένοπλες δυνάμεις έχει ιδιαίτερα έτσι ευχάριστα πράγματα, ας τολμήσω να πω αυτή τη λέξη γιατί δεν μου έρχεται άλλη να πω. Και οι ένοπλες δυνάμεις δίνουν ευκαιρίες πολλές, πάντοτε δίνανε και δίνουν και στο υγειονομικό, να πάνε αυτήν την ιδιαίτερη, την καινούργια γνώση να την αποκτήσουν στο εξωτερικό ή όπου δει αλλού. Και άνετα μπορεί να μεταφερθεί. Μπορεί να λέμε ότι αλλάξαν τα πράγματα, αλλάξαν οι καταστάσεις στο στρατό και τα λοιπά, πώς θα τα συνδυάσω? Όλα συνδυάζονται. Και επιτρέψτε μου να πω ότι και ως μη εν ενεργεία τώρα βλέπω και με διαφορετικό μάτι το πώς ήμουνα στο στρατό, και όλοι οι συνάδελφοι εννοείται, και αυτά που θέλαμε νομίζω εμπολής τα κάναμε πράξη. Και αν μου επιτρέπετε να πω κάτι που σχετίζεται και με την ειδικότητά μου, όσο ήμουνα και διευθυντής της ρευματολογικής κλινικής το 424, και εκεί γίνανε πράγματα. Καταφέραμε και βάλαμε διεθνείς μελέτες μέσα στην κλινική. Το 424 έγινε γνωστό παγκοσμίως και με αυτές τις μελέτες, διότι υπήρξε συνεργασία με πολλές άλλες χώρες, είτε ευρωπαϊκές είτε της Αμερικής, ανά τον κόσμο. Το ένα πάρα πολύ μεγάλο κατόρθωμα είναι αυτό της κλινικής, αλλά επίσης και η ρευματολογική κλινική πλέον έχει τη δυνατότητα να δίνει πλήρη ειδικότητα.
αυτό είναι κατόρθωμα της κλινικής. Σε μια τέτοια εποχή που λέμε δύσκολα, κι όμως για μας στο ρευματολογικό τμήμα, μιλώ για αυτό το οποίο έζησα και το βλέπω και από μακριά, αλλά είμαι κοντά, πραγματικά είναι άθλος. Και υπάρχει οι ειδικευόμενοι μέσα στην κλινική και θα δώσουν και εξετάσεις για να πάρουν τον τίτλο ειδικότητας από επιτροπές που βγάζει η πολιτεία. Επομένως, σε όποια εποχή και αν είμαστε, το έργο μας το επιστημονικό μπορούμε ανετότατα να το κάνουμε στο στρατό, εφόσον υπάρχει θέληση, και βέβαια να συνεισφέρουμε και στις ένοπλες δυνάμεις αυτό το οποίο αλλάζει συνεχώς στο διεθνές στρατιωτικό στερέωμα, και όπως γνωρίζετε και εσείς που ζείτε το κομμάτι αυτό στο στρατό, το υγειονομικό, άνετα μπορούν να μεταφερθούν και οι νέες μέθοδοι, τα σχέδια και τα λοιπά αντιμετώπισης δύσκολων υγειονομικών καταστάσεων στη χώρα. Ήθελα λοιπόν στο τέλος αυτής της, νομίζω, καλής συνέντευξης που παρουσιάζεται, να πω πάλι για τους νέους συναδέρφους, τη νέα γενιά, να μην φοβηθεί τίποτε, να αγαπήσει, εφόσον μπουν στο στρατό οι συνάδελφοι, να τον αγαπήσουν το στρατό, τα όνειρά τους να τα κάνουν πραγματικότητα και μπορούν να τα κάνουν πραγματικότητα, και να επικεντρωθώ περισσότερο στο Ιατρικό Συνέδριο Ενόπλων Δυνάμεων και να πω να το κρατήσουν με κάθε τρόπο, και όχι μόνο να το κρατήσουν, να το ανεβάσουν και ακόμη ψηλότερα, έτσι ώστε να αναδεικνύεται πάντοτε και στη διάρκεια του χρόνου αυτό το οποίο πετυχαίνουν στις ένοπλες δυνάμεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.